είναι ένα από τα άλλα σοβαρά προβλήματα έτσι, που με προβληματίζουν, ανησυχούν και νιώθω έτσι έντονη θυμό, θα έλεγα. Το 1982 έφκανε έναν φιρμάνιν η τότε κυβέρνηση και λέει όλοι οι πρόσφυγες να πάνε να δηλώσουν τις περιουσίες τους στα κατεχόμενα. Τι σημασία είχε αυτόν η δήλωση? Ήταν μια σκέτα δήλωση, τίποτε παραπάνω. Απλώς για να υπάρχει μια εικόνα ότι νοιάζει. Τι έδηλωσε ο παπάς μας του, η μάνα μου. Τι εδηλώσαν ότι ήταν οι περιουσίες. Όταν πέθανε ο παπάς μου και κάναμε την διαχείριση, είπα τους εδήλωσε και περιουσίες στα κατεχόμενα. Περιουσίες οι οποίες δεν είχαν τίτλοποιηθεί βασικά. Εν είχαν τίτλους. Ή εν έχουν ακόμα. Και δεν έχουν. Δεν θα έπρεπε να είναι μεταβιβάσιμη στους νόμιμους κληρονόμους και είναι η δήλωση που έκαμε τότε οι παππούδες μας, οι αγιάδες μας, οι γονείς μας ή στους κληρονόμους και να έχει μια συνέχεια, να το πούμε, το οποίο έχει να κάνει σχέση με το περιουσιακό. Και η απάντηση, και πήγαμε και στη Βουλή για αυτό το πράγμα. Ξεσήκωσα καταστάσεις, πήγαμε στην Επιτροπή Προσφύγων. Δυστυχώς, θα πω, το κτηματολόγιο ήταν ανένδοτα. Όχι. Και απάντησα, και που ξέρουμε αν δεν είναι τουρκοκυπριακό ή του ΕΦΚΑΦ που δούλεσε ο παππούς. Και πάσου να μου βγάλεις τίτλο, λαρό. Και δεν μπορείς να μου βγάλεις και τίτλο. Απλώς είπα η δήλωση. Όταν θα έρθει η ώρα, να δούμε πώς θα τα έβρουμε, ποιος είναι ο λαθασμένος και ποιο. Όχι. Έτσι γεννήθηκε και το 0,4% μεταβιβαστικό τέλος για στήριξη των προσφύγων. Που δυστυχώς ψηφίστηκε στη Βουλή, πέρασαν 3 χρόνια και δεν είχαν μπει εσωτερικοί κανονισμοί, άρα είναι ένας νόμος ανενεργός. Εντάξει, ψηφίστηκε οι κανονισμοί πριν κανένα χρόνο. Ξεκινήσαν και εισπράττουν το 0,4, δηλαδή ο προϋπολογισμός να εισπράξουν υπολογίζα γύρω στα 12-13 εκατομμύρια το χρόνο. Δηλαδή peanuts. Τα οποία θα πήγαινε βοήθημα. Τα οποία ενώ θα έπρεπε να πήγαιναν σε βοηθήματα και σε αυτό που ζητούσαμε και ως επιμελητήριο σε θέματα απώλειας χρήσης, είπαν δώστε τα στο φορέα να τα διάσει δάνεια, το ένα το άλλο κλπ. Και τώρα ακούμε ότι ξέρετε, έτσι να πιένουν για μέ, αλλά να πιένουν στα κόκκινα δάνεια που έχει ο φορέας. Πού ήσουν, πού ήμουν. Άρα όχι. Για άλλο σκοπό να δημιουργήθηκε. Για άλλο σκοπό να δημιουργήθηκε. Και άλλο κατάληξε. Και άλλο κατάληξε. Τούτον είναι η μία πτυχή που έχει να κάνει σχέση με το περιουσιακό, διότι όπως και τώρα θέλεις 5-6-7 χρόνια να βγάλεις τίτλο, έτσι ήταν και τότε. Και επειδή η μεγάλη ανάπτυξη στη Βόρεια Κύπρο ήταν ειδικά στην Αμόχωστο και ήταν τέλη του 60 ως τα μέσα του 74 πάρα πολλά κτίσματα, σπίτια, διαμερίσματα, οικόπεδα δεν είχαν τίτλους. Δεν έχουν ακόμα. Δεν έχουν, αλλά δεν μπορούσαν να έχουν, διότι χτίστηκε μια πολυκατοικία, είχε 40 διαμερίσματα. Ο καθένας είχε ένα συμβόλαιο, επιέρωσε το, μείνεις και μέσα. Τίτλο αφού ήθελε 6-7 χρόνια να βγάλει. Ήρθε το 1974, τίτλο δεν είχε. Στο 2020 plus. Ναι, και δεν μπορεί, διότι δεν υπάρχουν τα κτηματολογικά αρχεία κλπ. Ξέρω μάλιστα περίπτωση που κάποια κατασκευαστική εταιρεία, η οποία είχε το αρχείο της στη Λευκοσία, οι δικηγόροι της Λευκοσία, οι λογιστές της Λευκοσία, και πήγαν στο κτηματήριο, έδινα με την περίπτωση, πολυκατοικία. Δεν μου χρωστά κανένα λεφτά, πιέρωσαν με ούλοι, δεν ευκήκε ο τίτλος. Να δώσουμε κοτσάνι. Έσω δούμε, γίνεται κύριε. Και που ξέρουμε το ένα, και αν δεν είναι τουρκοκυπριακό. Το δεύτερο αφορά πάλι τους τίτλους ιδιοκτησίας των κατεχομένων. Επίενε ο Α με έναν τίτλο, με ένα κοτσάνι στο χέρι, επίενε στο κτηματολόγιο, γιατί αποφάσισε να τα μεταβιβάσει στα κοπελούθια του, ξέρω εγώ κλπ. Έτσι του σου τίτλο.
δεν ήβρα ούτε έναν άνθρωπο να πει είναι τίτλος που μου έδωσα. Και νομίζουν ότι κρατούν έναν τίτλο. Δεν είναι τίτλος. Κοτσάνι με την έννοια που το ξέρουμε σήμερα το κοτσάνι. Είναι, μοιάζει με το κοτσάνι πάνω ομοιότυπο και στο σχεδιασμό και σε όλα. Αντί να είναι το χακί ένα σπρικόλα και αντί να γράφει τίτλος ιδιοκτησία είναι δήλωσης περιουσίας κάτι τέτοιο. Και εγώ έπια με το κοτσάνι στο κτηματολέο, το κοτσάνι το παγιό, μεταβίβαστα στα κοπελούθια μου και δώσουμε καινούργιον τίτλο. Πιάνουν τους το και διόν τους δίνουν. Και νομίζω και η δικαιολογία δεν μπορούμε να επαληθεύσουμε ότι το κοτσάνι που μου έφερες που ήταν που το 1960 είναι πραγματικό και είναι πουλήθηκε και είναι της τράπεζας και είναι έτσι και άλλος. Αυτά τα πράγματα νομίζω καλύτερα θα μπορούσαμε να τα επιλύσουμε όλα και να φτάνουμε κάποια στιγμή στο συμπέρασμα όταν θα να δούμε πώς θα λύαμε το πρόβλημα. Παρά να τους βάλουμε όλους στην ίδια σακούλα, τη μαύρη, την κατάμαυρη και να μην τους δώσουμε τίποτε.